Ο Αντώνης αγωνίζεται με την 9χρονη Ίνκα, με την οποία πρόσφατα σε αγώνες στην Ιταλία πήραν πρόκριση για το Ευρωπαϊκό Πρωτάθλημα Εφήβων. Συνελήφθητε ταυτοφόρο, εκτός των στατσόντες, είστε και εδώ. Τι είναι, καλά. Καλά, τι κάνετε. Καλά, όχι. Μια χαρά. Τι γίνεται και πώς. Εδώ έχουμε την κόρη μας. Μπράβο!